μαλακό, πάρα πολύ ζεστό. Κωδικός είναι 37611. Ποιο χρώμα? Αυτό. Ωραία. Οκ. Δείτε το. Είναι κορίτσια σαν να φοράς φλις. Πάντζεστο. Πάρα πολύ ωραίο παντελόνι. Έχει φανταστική γραμμή και είναι διαθέσιμο σε 3 χρώματα. Έρχεται με καφέ ζώνη, με καφέ καστόρινη ζώνη. Έχει τσέπες αριστερά και δεξιά. Και δεύτερο χρώμα έχω, εκτός από το μπέζ, ποια κυρία έχει πάρει αυτό το παντελόνι? Να μου πει τώρα, ποια κυρία το έχει πάρει, ποια κυρία έχει παραγγείλει αυτό εδώ το παντελόνι, να τη συγχαρώ. Πρώτο χρώμα, το μπέζ με την νεκρού ρίγα. Δεύτερο χρώμα, καφέ με νεκρού ρίγα. Δείτε τι ωραία χρώματα. Και τρίτο χρώμα, κορίτσια, το μαύρο με καφέ ζώνη και νεκρού ρίγα. Στο μαύρο κάνει και μια πολύ ωραία τσαχπινιά, καθώς το δείχνει, δείτε,